συνέντευξη με τον Βασίλη Μιχαλόπουλο, αναφορητικό συγγραφέα και αναλυτή, ο οποίος έμεινε 12 χρόνια στη Νότια Αφρική. Κύριε Μιχαλόπουλε, καταρχάς σας ευχαριστούμε εκ μέρους του καναλιού «Το Ξύφος του Πνεύματος» και οι Μαύρες Φλόγες. Σας ευχαριστούμε για την φιλοξενία και για τον χρόνο σας. Μιλήστε μας για την παραμονή σας. Μιλήστε μας για την παραμονή σας στη Νότια Αφρική. Απεφύτησα από το Πανεπιστήμιο Solent του Southampton στην Ναυπηγική και μέσω της Νοτιοαφρικανικής Πρεσβείας του Λονδίνου προσελήφθη από το πολεμικό ναυτικό, όπου εκεί ήμουν στέλεχος στα γραφεία μελετών, στο Naval Logistics Command. Εκεί παρέμεινα επί 12 έτη. Συγχρόνως έκανα σπουδές στο Πανεπιστήμιο της Βινίσσα, το University of South Africa, στην φιλοσοφία και στην αρχαία ιστορία. Και αυτό που προέβη και με προσωπικές μου μελέτες, προσπάθησα να αναθεωρήσω όλες τις διαστρεβλωμένες αποκαλούμενες ανθρωπιστικές επιστήμες. Δηλαδή την ιστορία, την κοινωνιολογία, την πολιτική, την θεολογία, η οποία στην ουσία είναι θρησκεολογία κατά με, και την ψυχολογία. Σε όλες αυτές οι βιοποίησεις των επιστημών αυτών είναι η αναθρωτική και αναδομητική των, ας πούμε, διάστασης και έναντι της διαστρεβλωθήσης από το σύστημα, η οποία υπηρετεί το παρασιτικό σύστημα μέσω των ελεγχομένων πανεπιστημίων, και γενικώς οι επιστήμες αυτές, οι ανθρωπιστικές, έχουν καταστεί εργαλείο της χειραγωγήσεως των Ευρωπαίων. Η εμπειρία μου στη Νότια Αφρική ήταν το ότι από το 1981, από το 1983 συνειδητοποίησα, το είχα αντιληφθεί νωρίτερα βεβαίως, το ρόλο που έπαιξε το Apartheid, για το οποίο θα αναφερθούμε στη συνέχεια. Να πούμε καταρχάς ότι η συνέντευξη δίνεται σε μια συμβολική μέρα για τους εθνικοσαλιστές, και ενώ την 20η Απριλίου, η μέρα γέννησης του αδόλφου Χίτλερ, έτυχε η συνέντευξη να είναι αυτή τη μέρα. Πέρα από τη συμβολική ημερομηνία, προχωράμε τη συζήτηση ρωτώντας εσάς ως μια πρώτη ερώτηση, τι ήταν το Apartheid? Βεβαίως το παρασιτικό σύστημα, με όλα τα μέσα μαζικής εξαπατήσεως τα οποία ελέγχει σε πανηφίλιο επίπεδο, έχει λιβελίσει το Apartheid, το έχει διαμενοποιήσει στο έπακρον και έχει προβεί σε μια προπαγάνδα ενοχοποιητική, όχι μόνο των λευκών της Νοτιοαφρικής, αλλά και όλων των υπολείπων Ευρωπαίων και λευκών στον πλανήτη. Το Apartheid στην ουσία είχε ένα μεγάλο παράδοξο. Το παράδοξο του Apartheid ήταν ότι αφενός μεν αποεθνοποίησε και αποφιλετικοποίησε τους εκεί λευκούς, τους οποίους σαφώς και πρόδωσε, και θα εξηγήσω πώς και με ποιο τρόπο και γιατί, και διαμόρφωσε μια εθνική συνείδηση στους Μπαντού, τους Νεγρίδες. Οι Μπαντού είναι μία από τις υποφιλετικές ομάδες της νευροειδούς φιλετικής ομάδας. Λοιπόν, αυτό που έκανε το Apartheid, το οποίο βεβαίως έφθινε συν το χρόνο με την επιρροή των Αμερικανοσεμιστών, ήταν το ότι άρχισε μεν το 1948 με τις εκλογές που έγιναν τότε και με την αναγγελία το εισιτήριο, το ticket που λένε στα αγγλικά, το ότι θα έκανε το Apartheid. Οι λευκοί το υπερψήφισαν και το Εθνικιστικό Κόμμα, το Nationalist Party της Νοτιοαφρικής,
ήταν αυτό το οποίο πήρε τις περισσότερες τότε έδρες. Η περίοδος του Apartheid διαιρείται σε τρεις υποπεριόδους. Η πρώτη περίοδος είναι το Apartheid από το 1948 έως το 1966, όπου εκεί οι τρεις πρώτοι πρόεδροι, ο Νίκο Μαλάν, ο Στρέιντον και ο Φερβούντου, και θα αναφερθώ ειδικά στο Φερβούντ, ο οποίος ο Φερβούντ ήταν ο αρχιτέκτονας του αποκαλουμένου μεγάλου Apartheid. Μετά ήταν η περίοδος από το 1966 μέχρι το 1978, η περίοδος δηλαδή του Τζον Φόρστερ, θα πω γι' αυτό, και η τρίτη περίοδος ήταν η περίοδος από το 1978 μέχρι το 1994, που ήταν η περίοδος της εμφανούς πλέον εθνοπροδοσίας του έθνους των Αφρικάνες, των Boers δηλαδή, οι οποίοι μετά αυτοαπεκλήθησαν Αφρικάνες, και του ευρύτερου λευκού έθνους. Αυτή η εθνοπροδοσία συντελέστηκε με την συνεργασία του λιμπεραλιστικού κατεστημένου, το οποίο λιμπεραλιστικό κατεστημένο ελέγχεται από περιούσιους της Anglo-American Corporation και De Beers, αυτή ήταν η οικογένεια των Oppenheimer, που θα αναφέρω για αυτούς, και τον Rupert. Πρέπει να ληφθεί υπόψη ότι ο πόλεμος των Boers, ο οποίος ήταν οι δύο πόλεμοι των Boers, που οι λευκοί, οι Boers απεκάλεσαν Freiheit Oorlog, δηλαδή ο πόλεμος ελευθερίας, ήταν αυτός στον οποίο η Βρετανική Αυτοκρατορία, η οποία μέσω της κεντρικής τραπέζης της Bank of England, της Τράπεζας Αγγλίας και της εταιρείας των Ανατολικών Ινδιών, ήταν το όχημα της επικυριαρχίας των διεθνών χρηματιστών παύλα κεντρικών τραπεζιτών. Όταν ανεκαλύφθη ο χρυσός το 1886 περίπου, τότε αυτοί επενέβησαν και επιτέθησαν εναντίον των Boers, γιατί τότε οι τρεις δημοκρατίες των Boers, η Οράνια, η Orange Free State που λεγόταν το ελεύθερο κράτος της Οράνιας, το Τρανσβάλ και το Freiheit, μια τρίτη μικρότερη Republica, ας την πούμε δημοκρατία, σε αυτές επιτέθησαν οι Άγγλοι, αλλά ενικήθησαν τότε. Το 1899 έγινε ο δεύτερος πόλεμος των Boers, ο οποίος εκράτησε μέχρι τις 31 Μαΐου του 1902. Σε αυτό τον πόλεμο οι Boers αντιστάθησαν. Οι Άγγλοι είχαν στρατολογήσει 350.000 άνδρες έναντι μόνον 30.000 Boers, κατέφυγαν μετά σε ανταρτοπόλεμο και έπεσαν με προδοσία. Η προδοσία έγινε από δύο στρατηγούς των Boers, τον Γιάν Σμάτς και τον Μάικλ Πότα. Ο Γιάν Σμάτς ήταν το ανδρίκελο των επικυριάρχων, των σιωνιστών, της Αγγλοσιωνιστοκρατίας δηλαδή, στη Νότια Αφρική. Και ήταν και ένα τσιράκι του Τσόρτσιλ. Ο Γιάν Σμάτς ήταν αυτός ο οποίος το 1921 έβαλε στα ορυχεία νέγρους για πρώτη φορά εργάτες, και εκεί τότε είχαν εξεγερθεί λευκοί, γιατί είχαν τα μεροκάματά τους πέσει, και η αστυνομία τότε του Γιάννη Σμάτ σκότωσε αρκετούς λευκούς. Ήταν αυτός ο οποίος έσαιρε την Νότια Αφρική στους δύο παγκοσμίους πολέμους. Και το 1948 όμως, όπως προανέφερα, με την άνοδο του Apartheid, έχασε και τη δική του έδρα. Λοιπόν, το Apartheid στην ουσία συνεργάστηκε με τους επικυριάρχους ατύπως. Και πώς εξηγείται αυτό? Αυτό εξηγείται ότι το 1951 δημιουργήθηκε το Σοβέτο, δηλαδή South Western Township, όπου εκεί δυτικά του Johannesburg έγινε μια μεγάλη εγκατάσταση των νέγρων, οι οποίοι δούλευαν στα ορυχεία. Και επίσης το Apartheid ήταν ένα, κατά τη γνώμη μου, ελληματικό καθεστώς, διότι ενώ προέβησε σε μια νομοθεσία για την προστασία των λευκών, η οποία
η νομοθεσία είχε 116 νόμους και υπονόμους, νόμους και υπονόμους, αλλά οι κυριότεροι νόμοι ήσαν τρεις. Ήσανε ο νόμος των μεικτών γάμων, όπου εκεί απαγορεύεται να παντρευτούν οι λευκοί με τους μη λευκούς. Ήταν ο νόμος των ξεχωριστών περιοχών, Group Areas Act που την έλεγαν, όπου εκεί δεν μπορούσε οι λευκοί με τους μη λευκούς να κατοικήσουν στην ίδια συνοικία, και ήταν ο νόμος, το Immorality Act, ο οποίος ήταν ο νόμος της ανηθικότητος, που απαγόρευε τις σεξουαλικές σχέσεις μεταξύ λευκών και μη λευκών. Λοιπόν, ο Φερβούντ ήταν αυτός ο οποίος έκανε τα 4 κρατήδια των Νέγρων, τα μπαντούσκανς όπως τα έλεγαν, και τα οποία δεν αναγνωρίζαν ποτέ από τον ΟΗΕ. Ο ΟΗΕ όμως αναγνώρισε την χαρτογράφηση της Νοτιού Αφρικής στα πλαίσια του Βρετανικού υπεραλισμού και απεικιοκρατίας, η οποία περιλάμβανε φερειπίν στο μέσο της Νοτιού Αφρικής μια νησίδα, αυτή η δαιμονοποίηση του Apartheid άρχισε από τα Ηνωμένα Έθνη το 1961, όταν ο Φερβούντ έβγαλε την Νότια Αφρική από την Βρετανική Κοινοπολιτεία και από Ένωση της Νοτιού Αφρικής έγινε Republic της Νότιου Αφρικής. Ο Φερβούντ στις 8 Σεπτεμβρίου του 1966, ο οποίος είχε γίνει απόπειρα δολοφονίας το 1963 πριν, στις 8 Σεπτεμβρίου του 1966, ανακοίνωσε ότι είχε σκοπό στο Κοινοβούλιο να ανακοινώσει την κρατικοποίηση της ιδιωτικής κεντρικής τραπέζης, της South African Reserve Bank, και τον δολοφόνησαν 8 μέρες πριν κάνει αυτήν την αναγγελία. Τον δολοφόνησε βεβαίως ένας μηγάς, ο Τσαφέντας, ο οποίος ήταν από πατέρα γρεκό κριτικό και από μητέρα νεγρίδα της Μοζαμβίκης. Λοιπόν, αυτός ο μηγάς που αντίκειτο στο Apartheid ήταν που έφερε τα μηνύματα στο γραφείο του Πρωθυπουργού και τον μαχαίρωσε. Ο αρχηγός αστυνομίας, ο οποίος επέτρεψε αυτό να γίνει, ο επόμενος πρωθυπουργός, ο Φόρστερ, όπως προανέφερα, τον έκανε υπουργό δημοσίας τάξης, τον Φαντεστέλ. Τώρα αυτός ο δεύτερος, ο Φόρστερ, προσπάθησε να κρατήσει αυτό το Apartheid, αλλά υπό τις πιέσεις του Κίσιγκερ και των Αμερικανών, του δημιούργησαν ένα σκάνδαλο, το αποκαλούμενο Information Scandal το 1978, και τον έβγαλαν από τη θέση του. Και ποιο ήταν το Information Scandal? Ήταν ότι η κυβέρνηση τότε είχε χρηματοδοτήσει μια εφημερίδα για να προβάλλει τη δική της προπαγάνδα. Λοιπόν, μετά από αυτόν ήρθε ο Πίτερ Βίλχεν Μπότα, ο οποίος άρχισε πλέον την εμφανή πλέον επικοινωνία με τον Μαντέλα, τον οποίο από τις φυλακές του Robben Island τον πήγαν στο Portsmouth, ένα προάστιο νοτιό στο Cape Town, και μετά το 1984 τον έβαλαν σε μια κατοικία με πισίνα. Ο Μαντέλα ουδέποτε βεβαίως αρνήθηκε την πράξη του, όχι την πράξη του, ουδέποτε απεποιήθη τις δραστηριότητες του, τις τρομοκρατικές, και συνέχισε, παρόλο το ότι η λευκή του έδινε συνεχώς δικαιώματα, συνέχισε την πολιτική, την επιθετική πολιτική του μοβισμού και των υπολείπων. Λοιπόν, το 1989, σαν γρήγορα με το λέμε, έγινε ένα ενδοκομματικό πραξικόπημα, έπεσε ο Πικ W. Μπότα και ανέλαβε ο Ντεκλέρ. Αυτός έφερε το τέλος. Ήδη ο εγκληματισμός των λευκών μέσα του ψυχολογικού πολέμου, τον οποίον σε συνεργασία, επαναλαμβάνω, με το καθεστώς είχαν κάνει όλα τα μέσα μαζικής εξαπατήσεως, τα οποία ελέγχονται από τον Οπενχάιμερ,
είχαν εγκληματίσει τους Λευκούς να αποδεχθούν, αφού τους απεθνοποίησαν, να αποδεχθούν το αποκαλούμενο Rainbow Nation, δηλαδή το έθνος του ουρανιού τόξου. Ναι. Λοιπόν, το θέμα λοιπόν είναι ότι έγινε στις 23 Μαρτίου του 1992 ένα δημοψήφισμα που έκανε ο Ντεκλέρκ και αυτό επισφράγισε το τέλος της Νοτιοαφρικής, της Λευκής Νοτιοαφρικής. Αυτό που έκανα τότε ήταν ότι το 1992 με 1993 έκαναν μία συνδιάσκεψη, την αποκαλούμενη Κοντέσα, η οποία Κοντέσα ήταν Congress for Democratic South Africa, όπου εκεί συμμετείχαν όλες οι πολιτικές δυνάμεις, ακόμη και αυτές οι πατριωτικές υποτιθέμενες, που θα τα πούμε αυτά αργότερα. Λοιπόν, πέστε με τώρα. Ωραία, πολύ συνοπτικά μιλήστε μας, πολύ συνοπτικά και λακωνικά, για τα εθνικιστικά κινήματα της Νοτιού Αφρικής, αν συμμετείχατε σε κάποιο από αυτά, αν ναι, ποιο ήταν αυτό, καθώς και τι στάση κράτησαν αυτά τα κινήματα απέναντι στην κεντρική εξουσία του Apartheid και απέναντι στις διεθνείς της εποχής τότε δυνάμεις. Ναι, και το εθνικιστικό κόμμα που προανέφερα, το Nationalist Party, ιδρύθηκε κατά τη διάρκεια του Μεσοπολέμου. Και κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, οι Boers είχαν κάνει μια οργάνωση, την Oseva Bradwach, η οποία κινήθηκε εναντίον των Άγγλων. Και αυτή η οργάνωση, η Oseva Bradwach, ήταν μια αντιστασιακή οργάνωση, η οποία όμως δεν προέβησε αντιστασιακές πράξεις. Και αρχηγό είχε κάποιον Φαν Ρέσμπουργκ. Το 1942 ήρθε από τη Γερμανία με ένα υποβρύχιο ο Ρέιμπραντ, ο οποίος ήταν πυγμάχος, είχε πάει στη Γερμανία στους Ολυμπιακούς Αγώνες το 1936 και συνέστησε αυτός μια ομάδα, ο οποίος έκανε πραγματική αντιστασιακή δράση εναντίον των Άγγλων. Αυτόν τον Φαν Ρέσμπουργκ τον δολοφόνησαν κατόπιν προδοσίας από τον αρχηγό της Oseva Bradwach, η οποία Oseva Bradwach ήταν, ας πούμε, πλέον ακραία από το Εθνικιστικό Κόμμα. Το Εθνικιστικό Κόμμα συμπεριλάμβανε κάποιους από τα μέλη της Oseva Bradwach, όπως ήταν ο Φόρστερ. Λοιπόν, το θέμα είναι το εξής, ότι κατά τη διάρκεια της εμφανούς πλέον εθνοπροδοσίας που άρχισε μετά το 1978 και ειδικά μετά το 1983, εμφανίσαν αρκετές οργανώσεις, οι οποίες οργανώσεις ήσαν, ας πούμε, εξωκοινοβουλευτικές ή ενδοκοινοβουλευτικές. Μία από αυτές ήταν το Bundestag Partei, δηλαδή το κόμμα του κράτους των Boers, το οποίο είχε έναν αρχηγό, τον Van Tonder. Το 1969 από το Εθνικιστικό Κόμμα απεσπάστη ένα άλλο μέρος και δημιούργησε ένα άλλο κόμμα, το Herstichte Nationaliste Partei. Αυτό ήταν το καθαρό εθνικιστικό κόμμα, το οποίο είχε καταλάβει πλέον την ενδοτικότητα και την προδοσία του εθνικιστικού κόμματος και αντιστοίχεται σε αυτήν. Ένα τρίτο, το οποίο έγινε στα της δεκαετίας του 80, ήταν η Oseva Bradwach, η AVB, η Αφρικάνε Βίρες Βίεχαν, δηλαδή τον αφρικανικό αντιστασιακό κίνημα του Τρεμπλάνς. Πρέπει να υποθεί ότι οι Boers μετά το 1920 άλλαξαν το όνομά τους και αυτοαπεκλήθησαν Αφρικάνερς, που στα γερμανικά και στα ολλανδικά σημαίνει Αφρικανοί. Και τη γλώσσα τους την απεκάλεσαν Αφρικάνς, που σημαίνει Αφρικανικά, τα οποία βεβαίως δεν ήσανε. Αυτοί ήθελαν να δηλώσουν ότι είχαν ριζώσει σε αυτόν τον τόπο. Λοιπόν, επανέρχομαι τώρα στην ΑΒΠ. Η ΑΒΠ ήταν και παρέμεινε ένα εξωκοινοβουλευτικό κόμμα. Ο Τερμπλάντς ήταν αστυνομικός στην προσωπική φρουρά του Φερβούντ, αλλά αυτό που έγινε με τον Τερμπλάντς ήταν ότι το κόμμα αυτό έγινε για να εγκλωβίσει τους πλέον εναργείς λευκούς, ειδικά της Ολλανδικής καταγωγής τους Αφρικάνες
και να τους εγκλωβίσει και τους ελέγξει και ακινητοποιήσει σε οτιδήποτε ήθελε γίνει. Κατά τη διάρκεια της Κοντέσα, το μόνο κόμμα που δεν συμμετείχε σε αυτήν την σύσκεψη που είχε γίνει για την προδοσία ήταν το ΑΒΜ. Αυτό δεν λέει όμως κάτι. Το ΑΒΜ ήταν ανάλογο της Χρυσής Αυγής στην Ελλάδα. Και η Χρυσή Αυγή έπαιξε τον ίδιο ρόλο που έπαιξε το ΑΒΜ στην Νότια Αφρική. Δηλαδή έπαιξε από ιδρύσεώς της ένα ρόλο εγκλωβιστικό και ελεκτικός παράγοντας. Όχι μόνο ελεκτικό και ελεκτικό, και αυτό που έκανε όπως και η ΑΒΜ, αποπροσανατόλισε και έδωσε η ΑΒΜ στους Λευκούς και εδώ στους Έλληνες η Χρυσή Αυγή, τους έδωσε μια ψευδαίσθηση της επανορθώσεως των εθνικών ιδεωδών και της επιβιώσεως του έθνους. Λοιπόν, ένα άλλο κίνημα υπήρξε μερικά που δεν την αναφέρω τώρα δευτερεύοντα, υπήρξε το BBB, η Blanke Befrieden Bewegung, δηλαδή το λευκό απελευθερωτικό κίνημα. Είναι αυτό που έχετε το σύμβολο πίσω σας, ναι. Μαζί με τη ρούνα. Ναι. Αυτό το κίνημα είχε αρχηγό τον καθηγητή του Πανεπιστημίου του Ραντ Βιοχημίας, τον Σκάμπορτ, Γιώχαν Σκάμπορτ, τον οποίο το Apartheid είχε θέσει σε κρατικό περιορισμό. Και τα στελέχη, και εγώ με ένα από τα στελέχη στο ακροτήριο, μας έχει περιορίσει, ας πούμε, και μας παρακολουθούσαν. Περνάμε τώρα στην ερώτηση. Τι ήταν το ANC, το οποίο μάλιστα το επρόβαλε προσφάτως και το Ίδρυμα Βαρδινογιάννη, όπου φιλοξένησε και η Μερίβα για τον υπέρ του Μαντέλα, καθώς και η ερώτησή μας περιλαμβάνει για εσάς αν τα μέλη του ANC ήταν όλα μέλη της Μαύρης Φυλής ή όχι, και αν κάποιοι άλλοι συμμετείχαν, καθώς και αν αληθεύει η φήμη ότι ο Μαντέλα είχε σχέση με ξένες μυστικές υπηρεσίες και έβαζε βόμβες σε νηπιαγωγεία. Λοιπόν, καταρχάς το ANC, που σημαίνει African National Congress, δηλαδή Αφρικανικό Εθνικό Κογκρέσο, είναι ένα σχήμα οξύμορων. Διότι δεν εννοείται κάτι το οποίο είναι αφρικανικό και καλύπτει μια ολόκληρη ήπειρο να είναι και εθνικό. Λοιπόν, το ANC ιδρύθη το 1914, αλλά δεν έπαιξε κανένα βασικό ρόλο. Από τη δεκαετία του 1950, με την υποστήριξη των Άγγλο-σιωνιστών και των Αμερικανοσιωνιστών και με τη χρηματοδότηση αυτών, ιδίως από την εταιρεία που προανέφερα, την Anglo-American του Oppenheimer, και στελεχωμένο από άτομα από περιούσες Ιδρύους, οι οποίοι ήσαν και αυτοί που το οργάνωσαν στην ουσία, και θα αναφερθώ σε αυτούς, άρχισε να προβαίνει σε εγκληματικές τρομοκρατικές ενέργειες, όπως αυτή το 1984 στο Κεϊπτάουν μέσα σε μια εκκλησία, που δολοφόνησε με την έκρηξη της βόμβας που έκανε, νομίζω 6 με 7 άτομα, και επίσης και στο Johannesburg, που σε ένα κέντρο αγοραστικό είχε σκοτώσει, δεν θυμάμαι τώρα, αυτό έγινε τη δεκαετία του 70, είχε σκοτώσει κάπου πάνω από 10 άτομα. Ναι. Λοιπόν, τα στελέχη του ANC, το ANC καταρχάς απαρτίζεται από άτομα του έθνους των Κόζα. Η Νότιος Αφρική, που θα αναφέρω αργότερα, είναι ένα πολυφιλετικό κράτος, το οποίο απαρτίζεται από 9 μαύρα έθνη των Μπαντού, της υποφιλετικής ομάδας των Μπαντού που προανέφερα, από ένα έθνος των Μπόερς, των Αφρικάνες δηλαδή, το οποίο ήταν ένα αμάγαλμα Ολλανδών, Γερμανών και Γάλλων, Ουγγενότων, από εθνοτικές ομάδες Λευκών, οι οποίες ήσαν πρώτης και δεύτερης γενιάς, δηλαδή μπορεί να ήσαν Έλληνες, ας πούμε, Πορτογάλοι, Άγγλοι, Ολλανδοί, Γερμανοί, Σκανδιναβοί και πάει λέγοντας, και επίσης από τους μηγάδες του ακροτηρίου, τους Cape Colours,
και από Πακιστανούς και Ινδούς, τους οποίους είχαν φέρει οι Άγγλοι στο Νατάλ κυρίως για να καλλιεργήσουν τις φυτείες. Τότε όταν τους είχαν φέρει οι Άγγλοι τον 19ο αιώνα, δεν υπήρχε Πακιστάν βεβαίως, υπήρχε ενωμένη η υποήπειρος της Ινδίας. Λοιπόν, το Κογκρέσο είχε στελέχη, καταρχάς είχε τον Σλόβοβιτς, ο οποίος ήταν από την Εστονία, ένας Εβραίος που ήταν ο γενικός γραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος. Είχε την Ruth First, η οποία το ονομάσαν Ruth First, και έναν Κάτς, οι οποίοι ήσαν εβραϊκής καταγωγής. Είναι το πρόσωπο το οποίο εμφανίζεται σε τραγούδι της κοινότητας των μαύρων να μιλάνε για το γνωστό τραγούδι «Σκότωσε ένα Μπόερ μπορείς». Όχι, θα σου πω αυτό. Αυτός είναι ο Καρλής. Άλλος αυτός. Αυτός τον έκανε μετά την πτώση του Απαρχάιτ, τον έκαναν υφυπουργό αμήνης, ο Καρλής. Αυτός δηλαδή που προπαγάνδιζε τη γενοκτονία των Αφρικάνων, των λευκών αγροτών. Το τραγούδι το γνωστό, Kill a farmer, kill a boy. Να πούμε ότι έγινε προαγωγή, το όπως είπατε, σε υφυπουργό αμήνης. Δηλαδή το ίδιο το καθεστώς έκανε προαγωγή σε έναν άνθρωπο. Ο Μαντέλα το 1994 που ανέλαβε από το 1994 μέχρι το 1998 τον είχε υφυπουργό αμήνης, τον Καρλίτς. Έδωσε προαγωγή το καθεστώς σε έναν άνθρωπο ο οποίος είχε ηθική ευθύνη. Και... Όχι μόνο ηθική, αυτός δίπλα το Μαντέλα υπάρχουν και βίντεο. Τραγουδούσαν αυτό το τραγούδι. Kill the boy, kill the farmers. Και ο αγαπημένος τρόπος θανάτωσης των λευκών αγροτών να πούμε ότι είναι να περνάνε λάστιχα στο λαιμό. Αυτό δεν είναι. Να... Όχι. Δεν ισχύει αυτό. Αυτό δεν ισχύει για τους λευκούς. Αυτό έγινε για τους Νεγρίδες, τους Μπαντού. Μαύρους. Και είπαμε, η Μπαντού είναι η υποφιλετική ομάδα της Νοτιοτέρας Αφρικής, η οποία περιλαμβάνει 9 έθνη της Νοτιού Αφρικής, περιλαμβάνει 2 έθνη της Ζιμπάμπουε, γιατί ήταν η παλαιά Ροδεσία, τους Ματαμπίλη και τους τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτό που έχω να πω τώρα είναι ότι η τακτική των λαστίχων, τα οποία τα περιέβαλαν τους νέγρους, γιατί αυτοί που ήσαν εναντίον του Απαρχάιτ ήσαν πολύ λίγοι νέγροι. Οι περισσότεροι ήσαν ουδέτεροι, γιατί κατά τη διάρκεια του Απαρχάιτ, όπως και τώρα παραδέχονται, μετά από 34 χρόνια, περνούσαν καλύτερα και είχαν και νερό που τώρα τους έχει διακοπεί και είχαν και καλύτερα μερομίστια. Και λάβετε υπόψη ότι υπήρχαν νέγροι από την Μποτσουάνα που ερχόντουσαν και δούλευαν στην Νότια Αφρική κάτω από συνθήκες Απαρχάιτ. Γιατί οι μισθοί για τους νέγρους κατά τη διάρκεια του Απαρχάιτ ήσαν δεκαπλάσιοι από αυτούς που ήταν στις γειτονικές χώρες. Και ξέχασα να πω ότι υπήρχε και ένα κόμμα, το Federal Progressive Party, το προοδευτικό, ας το πούμε, ομοσπονδιακό κόμμα, το οποίο χρηματοδοτείται από τον Oppenheimer, τον Χάρι Οπενχάιμερ, και εκεί υπήρχε και μια Ιουδαία ακτιβίστρια και βουλευτήνα του κόμματος αυτού, η οποία έδρασε πάρα πολύ, τώρα δεν θυμάμαι το όνομά της, έδρασε εις βάρος. Να πούμε ότι σε υποστήριξη του ANC, στους ενελάβοι υποστηρικτές, συμπεριλαμβάνονται οι αριστεριστές της εποχής, καθώς και η κομματική νεολαία του Κουκουέ, του γνωστού Περισσού, έτσι, με αυτοκόλλητα, ημερίδες, ομιλίες υπέρ των μαύρων της Αφρικής, οι οποίοι κυνηγούσαν την εποχή, έβασαν τις βόμβες, είναι υπηαγωγία κλπ. Και να ρωτήσω αν ισχύουν οι θύμες στα δημοσιεύματα ότι ο Μαντέλα είχε σχέση με ξένες μυστικές υπηρεσίες από τις οποίες είχε εκπαιδευτεί και όλα τα εκρηκτικά και τα όπλα. Είχε σχέση, γιατί δεν ήταν μόνο οι περιούσιοι της Νοτιού Αφρικής, οι οποίοι είτε ως στελέχη είτε χρηματοδότησαν το ANC. Υπήρχαν και οι Ισραηλινές υπηρεσίες της Μοσάντ, οι οποίες εκπαίδευσαν το Μαντέλα και άτομα του ANC. Τώρα, αυτό που ήθελα να πω είναι ότι η γυναίκα του Μαντέλα ήταν αυτή που ήταν μια πολύ εγκληματική φυσιογνωμία. Αυτή ήταν που έλεγε θα απελευθερωθούμε με τα σπίρτα. Τα σπίρτα ήταν αυτό που άνεβαν τα λάστιχα και έκαιγαν ζωντανούς τους μαύρους, οι οποίοι δεν ήσαν αντιφρονούντες.
Και αυτή ήταν που ήλεγχε την ομάδα του Μαντέλα. Υπήρχε μια ποδοσφαιρική ομάδα του Μαντέλα στο Σοβέτο και αυτή δολοφόνησε ένα παιδάκι, το Στόμπερ. Είχε περάσει από μια δίκη, αλλά μετά αθώθηκε. Αυτή η γυναίκα του Μαντέλα, η Γουίνι Μαντέλα, έτσι, ήταν αυτή η οποία οργάνωσε την όλη κατάσταση, συνεργάζεται με άλλους νεγρίδες και όταν απεφυλακίστηκε το Μαντέλα το Φεβρουάριο του 1991, που τον απεφυλάκησε ο Ντεκλέρκ, επανασυνδέθηκε μαζί του, αλλά μετά ο ίδιος ο Μαντέλα τη χώρισε λόγω του παρελθόντος της, που απιστούσε, και παντρεύτηκε μία από τη Μοζαμβίκη, τη γυναίκα του Μαρσέλ, ο οποίος ήταν πρόεδρος της Μοζαμβίκης, κομμουνιστής. Να πούμε λοιπόν ότι πέρα από διάφορες ελληνικές κομματικές οργανώσεις που υμνούν τον Τζαφέντα, ο οποίος βολοφόρησε στο Φερβούτ και έχουν γίνει και πρόσφατα ημερίδες και εκδηλώσεις κλπ., έχουμε να κάνουμε και με μια συνολική υποστήριξη Ελλήνων απέναντι σε ένα κομματικό μηχανισμό ο οποίος σκοτώνει εμψυχρό αγρότες, εργάτες, επαγγελματίες και πολλούς Έλληνες ανάμεσά τους. Μιλάμε για 500 Έλληνες νεκρούς από επιθέσεις των μαύρων, οι οποίοι εντάσσονται την εποχή εκείνη στις τάξεις του ANC και μετά την πτώση του καθεστώτος. Έχουμε εκατοντάδες νεκρούς με τρομερά εγκλήματα. Εγώ προσωπικώς, όταν διέβλεψα την άνοδο του Μαντέλα και την εθνοπροδοσία που εμεθόδευε το καθεστώς του Απαρχάιτ, αυτό το έκανα τον Νοέμβριο του 1983. Και τότε είχα προσδιορίσει και έλεγα στους Λευκούς ότι ο Μαντέλα θα γίνει πρόεδρος, τον ετοιμάζουν για πρόεδρο σε 15 χρόνια από τώρα, δηλαδή το 1998. Αν ο Μαντέλα έγινε πρόεδρος τον Απρίλιο, 28 Απριλίου του 1994, με τις ψηφοφορίες που έκανε τότε ο Ντεκλέρκ, one man, one vote που λέγονται, και αυτό πρέπει να το δούμε σε αντιδιαστολή με την Κύπρο, πώς δηλαδή μία μειοψηφία των Κοκυπρίων την έχουν καταστήσει ισοψηφία, που αυτό τότε έγινε στην Νότια Αφρική, δεν ισχύει το one man, one vote με την Κύπρο. Είναι μία, ας πούμε, αντίφαση. Λοιπόν, τέλος πάντων, προσπαθώντας, λοιπόν, εάν έπεσαν νωρίτερα, το 1994, δεν οφείλεται στο ότι εγώ δεν είχα υπολογίσει ορθώς, αλλά είχαν ετοιμάσει με αυτή την τρομερή προπαγάνδα και το ψυχολογικό πόλεμο που είχαν στους Λευκούς να τον αποδειχθούν νωρίτερα, που είχαν εγκληματίσει για νωρίτερα. Μιλήστε μας τώρα πολύ συνοπτικά για την εθνολογική σύνθεση της Νοτιού Αφρικής. Ναι, πριν το πω αυτό, θέλω να αναφέρω ότι ήμουνα μέλος και στέλεχος στο ακροτήριο της BBB. Συγχρόνως έγινα ένας στέλεχος στο Συντηρητικό Κόμμα Conservative Party του Τρίνιχτ, το οποίο ήταν ένα κόμμα κοινοβουλευτικό, ας το πούμε, και ένας από τους βουλευτές αυτού του κόμματος, ο Ντέρμπι Λουίς, ο Κλάιβ Ντέρμπι Λουίς, είχε κάνει μια κίνηση που την έλεγαν Stallard Foundation, η οποία απευθυνόταν στους αγγλόφωνους Λευκούς. Και ήμουν από αυτούς ο οποίος συντόνιζε αυτή την Stallard Foundation στο ακροτήριο. Ο Κλάιβ Ντέρμπι Λουίς ήταν αυτός ο οποίος ηθικός αυτούργος στην ουσία, τις εκαθάρισες, που εδολοφόνησαν στις 10 Απριλίου του 1993 με έναν Πολωνό, δεν θυμάμαι το όνομα του Πολωνού, ο οποίος βρίσκεται ακόμα στη φυλακή, να σημειώσουμε για τους ακροατές. Ναι, ο Ντέρμπι Λουίς απεφυλακίστηκε πριν από 5 χρόνια, επειδή έπασε από καρκίνο και έχει πεθάνει. Λοιπόν, το θέμα γίνεται εξής τώρα, ότι αυτός που δολοφονήθη ήταν υπογραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος, γιατί το Κογκρέσο και το Κομμουνιστικό Κόμμα της Νότιας Αφρικής ήσαν αδελφά κόμματα, και ήταν και αρχηγός του στρατιωτικού σκέλους του Κογκρέσου, το Μκότο Γουζίζο, που του έλεγαν the spear of the nation, δηλαδή
το ακόντιο του έθνους. Εδώ να αναφέρουμε... Αυτό τον έλεγαν Χάνι το τύπο. Μάλιστα. Ωραία. Εδώ να αναφέρουμε ότι ο Γιάννης ο Γιαννόπουλος, παλαιός εθνικοσαλιστής, υπήρξε, σύμφωνα με δικές του μαρτυρίες, φωτογραφίες και συνέντευξη που έχουμε πάρει εκ μέρους της συντακτικής ομάδας, υπήρξε συνεργάτης του Τερ Μπλάνκ του ΑΒΜ. Ας προχωρήσουμε όμως. Όχι, να σου πω για αυτό το θέμα. Ναι. Ο Τερ Μπλάνκ, όπως είπα, ήταν ένας εκπληκτικός παράγων. Μετά την πτώση του Απαρχάιτ, δραστηριοποιήθη, ελεγχόμενος πάντοτε, και στις 4 Απριλίου του 2010 εδολοφονήθηκε στο αγορόχτημά του από 2 νέους, οι οποίοι του έκοψαν τους όρχες και του κατέβασαν τα παντελόνια και τον βρήκαν έτσι πεθαμένο. Με ματσέτες τον σκότωσαν την ώρα που κοιμόταν. Αυτό ήταν το άδοξο τέλος του Τρεμπλάντς. Τώρα, εγώ είχα γνωρίσει, είχα συναντηθεί μάλλον με τον Γιαννόπουλο, όταν τον Απρίλιο του 1994, γιατί επέστρεψα από την Νότια Αφρική τον Ιανουάριο του 1994, ως κομιστής μιας επιστολής του Μιχαλολιάκου προς την ΜΠΠ, με εξουσιοδότησαν. Της ΜΠΠ προς τον Μιχαλολιάκο. Όχι, ο Μιχαλολιάκος είχε γράψει μια επιστολή προς την ΜΠΠ, η οποία επιστολή, στην οποία ήθελε να τους γνωρίσει επαφή μαζί τους και τους έλεγε πόσο καλός ναζιστής ήταν, ας πούμε. Μάλιστα. Πολύ ενδιαφέρον. Εμένα μου την έδωσαν την επιστολή αυτή και όταν ήλθα στην Ελλάδα, επισκέφθηκα τα γραφεία της Χρυσής Αυγής τον Απρίλιο του 1994. Εκεί είδα τον Μιχαλολιάκο καθήμενο στο γραφείο του, τον περίανδρο που ήταν όρθιος από πίσω του. Τον Αντώνη Αντριτσόπουλο, για όσους δεν γνωρίζουν. Και ήταν ο Γιαννόπουλος και ο άλλος, πώς το λέμε, να μην πω τώρα, τέλος πάντων, ο Παπάς. Ο Χρήστος ο Παπάς. Λοιπόν, και ενώ τους εξηγούσα τι συνέβη στην Νότια Αφρική, αυτοί όχι μόνο τα παρέκαμψαν, αλλά μου είπε και ο ίδιος ο Μιχαλολιάκος ότι εγώ είμαι πεσημιστής. Πιστεύετε ότι ήταν τυχαία αυτή η αντιδράσή του ή κρυβότανε κάτι? Τι πιστεύετε? Και του λέω εγώ είμαι πεσημιστής, αλλά πραγματιστής. Τώρα ένας άνθρωπος ο οποίος υποτίθεται έχει συντονιστεί και είναι γνώστης του χώρου και υποτίθεται των θεμάτων που διέπουν τον χώρο. Και γενικός γραμματέας του Λαϊκού Συνδέσμου της ΕΑΒ. Θα έπρεπε να είχε κατανόηση μεγαλύτερη αυτό που του έλεγα από έναν τυχαίο. Ας πάμε λοιπόν τώρα στην εθνολογική σύνθεση. Πολύ συνοπτικά, λακωνικά. Ποια είναι η εθνολογική σύνθεση της Νοτιού Αφρικής? Η Νότια Αφρική τώρα αποκαλείται έθνος, όπως και η Αμερική. Όπως η Βραζιλία, φαίνεται. Εδώ, εάν το θέμα το δούμε εθνοπολιτικά, υπάρχουν τα εθνικά κράτη, τα πολυεθνικά κράτη, όπως ήταν το κράτος της Ιουγκοσλαβίας, τα οποία απαρτίζονται, συνίστανται από ομόφυλες εθνότητες ή έθνη, και υπάρχουν και τα πολυφυλετικά κράτη. Η Νότια Αφρική είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα πολυφυλετικού κράτους. Είχε χαρτογραφηθεί από τον Βρετανικό Ιμπεραλισμό, την Βρετανική Απεικιοκρατία, και συνίστατο, όπως προανέφερα, από 9 μαύρα έθνη, όχι φυλές. Δηλαδή η Ζουλού δεν είναι φυλή. Η Ζουλού είναι ένα έθνος το οποίο υποδιαιρείται σε 74 φυλές που είναι αυτοί. Στην ουσία δεν είναι φυλές, είναι φύλλα. Βάσει της εθνολογικής, ας πούμε, διαστρωματώσεως. Λοιπόν, ένα από τα έθνη αυτά φέρει το όνομα Φερρυπίν του πρίγκιπα Μπουθελέση, του βασιλικού των Ζουλού. Τώρα, Φερρυπίν, η Κόζα που είναι το δεύτερο αριθμό έθνος, από αυτό κατήγεται ο Μαντέλα, ο οποίος κατήγεται από τη φυλή Θέμπου του έθνους των Κόζα. Ένας άλλος Αγγλικανός επίσκοπος, ο Τούτου Φερρυπίν, ο Ντέσμοντ Τούτου, κατήγεται από τη φυλή Φέγκου του έθνους των Κόζα. Λοιπόν, αυτό που προσπαθώ να σου πω είναι ότι η εθνολογική διαστρωμάτωση των πρωτογενών εθνών, γιατί στην Αφρική υπάρχει η εθνολογική πρωτογένεια ακόμη, έχει να κάνει επαγωγικός, δηλαδή από την μερικότητα στην ολότητα, έχει να κάνει με φατρίες, με φύλλα και με έθνη. Λοιπόν, επίσης στην Νότια Αφρική, εκτός των 9 μαύρων εθνών, που είναι η Ζουλού, η Κόζα, η Πέτρη, η Τσουάνα, η Ρολό, οι Σουάζες και τα υπόλοιπα, τέλος πάντων, εκτός από αυτόν υπήρχε ένα λευκό έθνος, το οποίο ήταν το αμάγαλμα
των Ολλανδών που είχαν πάει εκεί το 1653 με την εταιρεία των Ανατολικών Ινδιών, την Ολλανδική, όχι την Βρετανική που ήταν οι θηραπευτικές, των Γάλλων που ήρθαν το 1581, συγγνώμη, το 1681 μετά τη νύχτα του Αγίου Βαρθολομαίου, των Ουγγενώτων, και των Γερμανών. Αυτές οι τρεις εθνότητες συνέστησαν το έθνος των Μπόερς, οι Αφρικάνες αργότερα. Υπήρχαν, όπως προανέφερα, οι Άγγλοι έπικοι, ή έπικες, ας πούμε, και οι εθνότητες που προανέφερα των άλλων Ευρωπαίων. Λοιπόν, ο χαρακτηρισμός της Λευκής Αφρικής ως έθνος είναι αδόκιμος. Και τώρα το αναφέρουμε ως έθνος βεβαίως. Έτσι. Ας περάσουμε σε μια ερώτηση πολύ σημαντική. Τι ακολούθησε τη νύχτα που έπεσε το καθεστώς των Λευκών, οι οποίοι ήταν ουσιαστικά εγκλωβισμένοι μέσα στην Νότια Αφρική, και η κυβέρνησή τους πούλησε? Να αναφέρουμε ότι ο στρατός δεν αντέδρασε. Ο στρατός, αυτό που έγινε, σε αντίθεση με τη Ροδεσία, όπως στη Ροδεσία από το 1964 μέχρι το 1978 οι Ροδεσιανοί πολέμησαν τις δυνάμεις του Ζάκου και του Ζάνου, δηλαδή των δύο τρομοκρατικών αντιστασιακών οργανώσεων. Τον Ματαμπίλη ήταν του Ζάκου, και το Ζάνου ήταν τον Σόνα, ένα άλλο έθνος που κατάγεται και ο Μουγκάμπε. Λοιπόν, σε αντίθεση με αυτούς που επέδειξαν οι Ροδεσιανοί μια μεγάλη δυναμικότητα κάτω από τον Ιαν Σμιθ, και έπεσαν μετά τη συμφωνία του Lancaster House το 1978, στη Νότια Αφρική οι Λευκοί παρεδόθησαν χωρίς να ρίξουν ούτε μία πιστολιά του φωτιά. Καθότι, όπως προανέφερα, εγκληματίσαν να αποδεχθούν αυτό το κράτος. Αυτό έχει να κάνει σε σχέση με την κοινωνική μηχανική του καθεστώτος. Είναι με κοινωνική μηχανική, έτσι πράγμα. Τώρα, τι γίνεται? Όταν έπεσε στις 24 Απριλίου, για 4 μέρες διεξήγονται οι ψηφοφορίες, γιατί δεν ήταν εκλογές αυτές. Υπήρχε μια συγκυβέρνηση του Ντεκλέρκ, ο Μαντέλα δηλαδή, στην κυβέρνησή του συμπεριέλαβε τους εθνοπροδότες, οι οποίοι είχαν προετοιμάσει την πτώση του Λευκού κράτους. Λοιπόν, αυτοί οι προδότες ήταν ο Ντεκλέρκ ο ίδιος, ήταν ένας Πικ Μπότα, συνεπώνυμος Σταλονού που προανέφερα του Προέδρου, ο οποίος ήταν υπουργός εξωτερικών από το 1974 μέχρι το 1994, 20 χρόνια, και αυτός ήταν ο αρχιτέκτονας της αποδομήσεως του Λευκού κράτους, ο Πικ Μπότα, ένας αλκοολικός. Ήταν ένας μέιερ, ο οποίος ήταν και αυτός από τους κολλητός του τωρινού Προέδρου του Ραμαφόζα, και πολλά άλλα στελέχη του Εθνικιστικού Κόμματος, τα οποία συμπεριλήφθησαν στην πρώτη κυβέρνηση του Μαντέλα. Δηλαδή η ηγεσία του Εθνικιστικού Κόμματος συμμετείχε στο έγκλημα ενάντια στους Λευκούς. Όχι μόνο, αλλά μετά συμπεριλήφθησαν και συγκυβέρνησαν με τον Μαντέλα, στην κυβέρνηση του Μαντέλα. Ως αντίβαρο σε αυτή τη συνεργασία, τι πήραν, για πείτε μας. Τίποτα δεν πήραν. Απλώς πήραν κάποιες θέσεις. Τώρα, μετά το 1998, όταν ο Μαντέλα έφυγε από την εξουσία, όλοι οι διάδοχοι του Μαντέλα ήταν αυτοί οι οποίοι εννοείται την αστυνομία, το στρατό και τις δημόσιες υπηρεσίες τις καθαίρεσαν από τους Λευκούς, και εφάρμοσαν έναν αντίστροφο ρατσισμό. Τώρα τι γίνεται? Ενώ μέχρι και το 1994 εδολοφονούνται οι αγρότες στις φάρμες, στα αγροκτήματα. Ανάμεσά τους και πολλοί Έλληνες. Και πολλοί Έλληνες. Αυτό γινόταν από το 1987 μέχρι το 1994. Που τα επεισόδια ήταν πάρα πολλά, εκατοντάδες, όχι λίγοι. Ένα γεγονός το οποίο δεν αναφέρει καμία ΜΚΟ στην Ελλάδα, ούτε η Εκκλησία, ούτε οι ανθρωπιστικές οργανώσεις, ούτε οι εν Ελλάδα οργανώσεις του ΟΗΕ και των Ηνωμένων Εθνών και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ότι εκατοντάδες νεκροί λευκοί. 25.000. Έχουμε λοιπόν 25.000 στα επίσημα στατιστικά. Από το 1994 μέχρι το 2022. Ανάμεσά τους και ελληνικής καταγωγής. Ναι, αλλά αυτοί είναι οι περισσότεροι από το Ιωάννησβου, που είναι θύματα της επιθετικότητας. Γιατί αυτό που έκαναν οι Νέγροι ήδη από τότε, από το 87, όπως είπα, 86-87, ήταν, ειδικά στο Ιωάννη το έκαναν αυτό, ήταν ότι όταν σταματούσαν τα αυτοκίνητα στους σηματοδότες, επιτίθονται οι Μπαντού, τους έβγαζαν από τα αυτοκίνητα, τους έβαζαν στο καπό του αυτοκινήτου και τους απήγαγαν. Και τους περισσότερους
τους έβαζαν ακόμη και μεταλλάστικα. Μάλιστα. Πολύ ενδιαφέρον. Κάτι το οποίο ουδής ακόμα και εκ μέρους των εθνικιστών δεν αναφέρει με λεπτομέρειες γιατί άραγε και γιατί ποτέ δεν έχει γίνει και μια ημερίδα υπέρ των λευκών της Νοτιού Αφρικής από κανένα εθνικιστικό κόμμα ή κίνημα στην Ελλάδα. Έτσι. Ποτέ δεν έχει γίνει, αλλά το κυριότερο απ' όλα είναι ότι το 2011 ο αρχηγός της νεολαίας του ANC ήταν κάποιος ονόματι Τζούλιος Μαλέμα, για τον οποίο δεν γνωρίζει κανείς. Ο Τζούλιος Μαλέμα έκανε ένα κόμμα, το EFF, Economic Freedom Fighters. Αυτό πρέπει να αναφερθεί. Αυτός είναι ένας νεγρίδης μπάντου ρατσιστής. Λοιπόν, αυτός είναι και παναφρικανιστής. Είναι συνέχεια του Pan African Congress, γιατί εκτός του National Congress του ψευδεπιγράφου υπήρχε και το Pan African Congress, ένα άλλο κίνημα που κατά τη διάρκεια του Απαρχάιν. Λοιπόν, αυτός ο Μαλέμα σήμερα έχει πάρει κάπου 3 εκατομμύρια ψήφους. Είναι αυτός ο οποίος τα συνθήματά του είναι Kill the Boer, Kill the Farmer και σε αυτά χορεύουν και το συνεχίζουν. Μιλάμε λοιπόν για έναν φιλάνθρωπο, έτσι, έναν ανθρωπιστή. Πρόσεχε τώρα τι γίνεται. Ο Μαλέμα είναι κατά των Αμερικανών, υποτίθεται, κατά της απεικιοκρατίας, κατά των Ισραηλινών. Εδώ είναι το παράδοξο. Το οποίο το Ισραήλ προσπαθούσε πάντα με την Νότια Αφρική να δώσει πυρηνικά όπλα και να συνεργαστεί στην πυρηνική τεχνολογία. Και όχι μόνο αυτό, όταν απεφυλακίστηκε στο Μαντέλα και πήγαινε πίσω το 1991, είχε μεταβεί στην Αμερική και υπάρχουν και τα βίντεο. Εκεί σε μια συνέντευξη σε ένα προατήριο είχε μιλήσει υπέρ του Αραφάτ και υπέρ του PLO. Πολύ ενδιαφέρον. Που ο ίδιος εκπαιδεύεται από τη Μοσάλ. Άρα έχουμε να κάνουμε έναν πολιτικό Ιαννό με δύο πρόσωπα. Όχι, φίλε, δεν μόνο αυτό. Εκεί θα καταλήξω αυτό που αυτό συνάδει τώρα και με το θέμα του Ισραήλ, το τι γίνεται στη Γάζα. Είναι ότι η παντοδυναμία των σιωνιστών είναι τόσο μεγάλη που δεν τους ενδιαφέρει καθόλου οι διαδηλώσεις που γίνονται συνεχώς στην Ευρώπη υπέρ των Παλαιστινίων. Γιατί γνωρίζουν ότι όλες αυτές οι διαδηλώσεις είναι ατελέσφορες. Αφήνουν τις μάζες, τις αριστερές ουσιαστικές ομάδες να εκτονώνονται και οι σιωνιστές θα προβούν στην ολοκλήρωση του σχεδίου του, δηλαδή στην κάθαρση της Γάζας. Αλλά το θέμα με τον Μαντέλα τώρα και με τον άλλο που θα θέλω να σου πω είναι το εξής. Ότι ο Μαλέμα θα είναι ο μεθεπόμενος πρόεδρος της Νοτιού Αφρικής. Και το καταθέτω τώρα εγώ αυτό το πράγμα. Και είναι αυτός τον οποίο τον είχε καλέσει ο Ρέντουικ. Ποιος είναι ο Ρέντουικ που θα σας πω. Στο Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης και το 2022 μίλησε στο Oxford Union. Ποιος είναι ο Ρέντουικ? Ο Ρέντουικ ανήκει στο Round Table. Το Round Table είναι αυτό το οποίο έκανε ο Μίλνερ και ο Ρόους εν ονόματι Ρόθσιλντ. Και ήταν μια κλειστή ας πούμε οργάνωση, ας πούμε, η οποία προωθούσε τα σχέδια τα υπεραλιστικά της Βρετανίας, τα οποία όμως εξυπηρετούσαν την αγγλοσιωνιστοκρατία, δηλαδή τους κεντρικούς Εβραίους τραπεζίτες. Άρα μετά την πτώση του καθεστώτος δεν είχαμε εικόνες συμφιλίωσης λευκών και μαύρων, δεν είχαμε χαρούμενους ανθρώπους με γυρλάντες, λουλούδια. Όχι. Είχαμε όμως επιθέσεις, εγκληματικές ενέργειες, είχαμε εμπρισμούς τροφίμων, αποθηκών με τροφίμων, πανεπιστημίων, δομών του καθεστώτος, οι οποίες έριξαν ακόμα περισσότερο το βιωτικό επίπεδο των μαύρων και των λευκών συνολικά. Τι ακολούθησε τις επόμενες μέρες? Θα πω κάτι. Υπάρχει κάποιος εδώ αριστερός, ο οποίος είχε κάνει κάποιες εκπομπές για την Νότια. Θα θυμηθώ το όνομά του και την εκπομπή, και είχε δείξει μαύρους οι οποίοι έλεγαν ότι εμείς περνούσαμε καλύτερα επί Απαρχάιτ. Αυτά τα βίντεο τα έχω εγώ μεμονωμένα βεβαίως. Και υπάρχουν και φωτογραφίες των νεκρών λευκών αγροτών, πώς τους έχουν κακοποιήσει και πώς έχουν τεμαχίσει οι παντού που τους έχουν επιτεθεί. Δεν μιλάμε για συνηθισμένα εγκλήματα, μιλάμε... Αυτό τώρα που κατόρθωσε να κάνει το Απαρχάιτ, ναι, είναι αφενός μεν αφαίρεσε κάθε εθνοφιλετική συνείδηση των λευκών, αλλά όπως προανέφερα συνέβαλε τα μέγιστα στη συντελούμενη τώρα αμαγαλμάτωση των 9 μαύρων εθνών, τα οποία ενώνονται με μια κοινή συνείδηση. Δεν έχει βεβαίως, είναι διαφυλετικό το θέμα είναι υπέρ των παντού, ας πούμε. Και το κυριότερο απ' όλα είναι ότι όπως τώρα υποστηρίζουν το Μαλέμα, τότε υποστήριζαν τον Νέλσον Μαντέλα, το οποίο όνομα
είναι Ροχιχλάλα Μαντέλα. Ο Νέλσον τον ονόμασε η καθηγήτριά του, η δασκάλα του στο σχολείο, επειδή ήταν δύσκολο να προφέρει το αφρικανικό του όνομα. Να πούμε εδώ μια ιστορική παρένθεση ότι η πρωτομή του Γιάνν Σμάτς κοσμεί την Ελληνική Βουλή και υπήρξε συνεργάτης του τέκτονα Γεωργίου του Β'. Υπήρξε συνεργάτης και βεβαίως, όπως προανέφερα, ήταν ένα ανδρίγενο του Τσόρτσιλ. Αυτός συνέβαλε τα μέλισσα στη στρατολόγηση των Αφρικανών στο Β' Παγκόσμιο Πόλεμο. Ενάντια στο Τρίτο Ράιχ. Ενάντια στο Τρίτο Ράιχ, βεβαίως. Και στον άξονα. Και όπως ο Ιαν Σμιθ είχε πολεμήσει ως πιλότος της RAF και είχε χάσει το ένα του μάτι, και πώς τον επλήρωσαν οι Άγγλοι, ήταν εγκαταλείποντας τους Ροδεσιανούς, οι οποίοι ήσαν Άγγλοι στη συνείδηση. Οι Ροδεσιανοί δεν είχαν αποκτήσει Ροδεσιανή συνείδηση. Ήσαν απεικιοκράτες, ενώ οι Νοτιοαφρικανοί δεν ήταν το ίδιο πράγμα. Εδώ να αναφέρουμε ότι πολλοί παλέμαχοι βετεράνοι εθνικοσοσιαλιστές συμμετείχαν στις επιχειρήσεις της Ροδεσίας, καθώς και ελληνικής καταγωγής μαχητές. Ελάχιστοι, ναι. Ελάχιστα, αλλά συμμετείχαν. Υπήρχαν. Άρα, κύριε Μιχαλόπουλε, ως γνώστης της ιστορίας, ως ερευνητής, ως αναφερετικός ερευνητής και ιστορικός ερευνητής, πιστεύετε ότι ό,τι συνέβη στην Νότια Αφρική θα συμβεί στο άμεσο μέλλον στην Ελλάδα και κατά επέκταση στην Ευρώπη? Σαφώς. Η Νότιος Αφρική ήταν το ότι συνέβη εκεί, ήταν το πρότυπο, το κακέφτυπο, ας το πούμε για μας, το τι θα συμβεί στην Ευρώπη. Καθότι η Νότιος Αφρική υπήρξε ένα έτοιμο, όπως προανέφερα, πολυφιλετικό κράτος, διαμορφωθέν από τον αγγλοσυμιστικό υπεραλισμό. Η Ευρώπη, τα εθνικά κράτη της Ευρώπης, είναι υποδιαμόρφωση πολυφιλετικά κράτη, μέσω της συντελουμένης Ισλαμοβικιστικής εισβολής, της αλλοφίλο-Ισλαμοβικιστικής εισβολής. Και είναι το σχέδιο αυτό, το οποίο ήδη στην Ευρώπη υπάρχουν αυτή τη στιγμή κάπου, που αυτό δεν αποκαλύπτεται, είναι κάπου κατά τη γνώμη μας τώρα 70 με 80 εκατομμύρια Ισλαμοβικιστών ως εκτοπλίστων, και αυτό βάσει του σχεδίου Ντέμπορα. Μίληστε μας γι' αυτό. Ναι, θα σας πω γι' αυτό. Έχουν σκοπό να επικύσουν την Ευρώπη με άλλα έως 200 εκατομμύρια Ισλαμοβικιστές, και στα πλαίσια της ευρυτέρας αμερικανοσιονιστικής κατοχής, την οποία έχει υποστεί η Ευρώπη από τις 9 Μαΐου του 1945 ως σήμερα, θα υπάρχει μια Ισλαμοβικιστική κατοχή στα πλαίσια αυτής της κατοχής. Αυτοί οι επίλυδες, να σημειώσουμε ότι δεν προωθούνται. Ενήλιδες, όχι επίλυδες. Ναι, να σημειώσουμε ότι δεν προωθούνται μόνο από τις δυτικές κυβερνήσεις, αλλά και από το καθεστώς του Πούτιν, με πρόσφατη συμφωνία στη Λευκορωσία για μεταφορά 150.000 Πακιστανών στη Λευκορωσία. Το θέμα είναι το άλλο εδώ πέρα. Είναι ότι θα το γίνει σαν και εκπομπή, αλλά θα αναφερθώ συντόμως σε αυτό. Είναι ότι δυστυχώς αυτό που δεν έχει αναφερθεί από ουδέναν αναλυτή, είτε γεωπολιτικό, είτε γεωστρατηγικό, είτε διεθνολόγο, οι οποίοι τι κάνουν, δεν θέλω να αναφερθώ σε ονόματα των κυρίων αυτών, σε όλα τα συστημικά κανάλια ή τα μη συστημικά, τύπου Καρβουνόπουλου, συντηρούν την εικονική πραγματικότητα του παρασιτικού συστήματος. Ότι δήθεν υπάρχει μια διακρατική αντιπαλότητα και συγκρουσιακότητα των μεγάλων δυνάμεων, δηλαδή Αμερικής, Ρωσίας, Κίνας. Ότι δήθεν η Αμερική είναι κατά της Ρωσίας και η Αμερική κατά της Κίνας. Και ότι δήθεν υπάρχουν κάποιες περιφερειακές δυνάμεις, όπως είναι η Τουρκία, οι οποίες, ας πούμε, έχουν μια οντότητα εις βάρος κάποιων άλλων. Λοιπόν, το θέμα είναι το εξής, ότι αυτό είναι ένας μύθος. Να κάνω εγώ μια παρατήρηση, ότι αυτές τις απόψεις που έχετε πριν αρκετά χρόνια τις είχατε αναφέρει σε εκπομπές στην τηλεόραση. Γεγονός, το σημειώνω εγώ σαν παρένθεση, στο σχολιασμό, αν μου επιτρέπετε, γεγονός το οποίο προκάλεσε την αντίδραση της πρεσβείας της Νοτιού Αφρικής, καθώς και διαφόρων κύκλων της ελληνικής αστικής ακροδεξιάς. Να το αναφέρουμε και αυτό. Αυτό έγινε το 2002, όταν στο τηλεάστη, 21 και 28 Ιουνίου του 2002, που ήταν οι τελευταίες εκπομπές που είχα κάνει στο τηλεάστη, είχε έρθει τότε ο Μαντέλα στην Ελλάδα με τον Ντεκλέρκ. Είχαν έρθει δύο στην Ελλάδα και είχα εγώ αναφερθεί στον παρουσιαστή της εκπομπής, Λαός και Εξουσία στο τηλεάστη,
να κάνουμε 2 εκπομπές για αυτό το θέμα. Στην πρώτη εκπομπή, όπου απεδόμησε εντελώς την εικονική πραγματικότητα και έκανα αναλύσεις επί της Νοτιοαφρικής, παρενέβη μετά ο πρέσβης, ο τότε πρέσβης της Νοτιοαφρικής στην Ελλάδα και είχαν πάρει τηλέφωνο το κανάλι, το τηλεάστη, και είχαν πει ότι ο κύριος Μαντέλα έμαθε για την εκπομπή και στενοχωρήθηκε. Στενοχωρήθηκε πολύ, πιστεύετε? Λέω τι μου είπαν εμένα. Εσείς τι πιστεύετε, ότι στενοχωρήθηκε? Εγώ αυτό δεν το ξέρω και δεν με ενδιαφέρει, αλλά θα σου πω ένα πράγμα. Ότι η γραμματέας του πρέσβεως ζήτησε ο πρέσβης να κάνει και αυτός μια εκπομπή να απαντήσει σε αυτά που είχα πει εγώ. Χωρίς όμως τη δική σας παρουσία. Αυτό θα σου πω τι είναι. Άκρως δημοκρατική αντίληψη. Τότε ο παρουσιαστής της εκπομπής ζήτησε από την γραμματεία του πρέσβεως να στείλει ένα φαξ, η οποία το έστειλε. Και του είπε ότι ο κύριος αυτός που ήταν στην προηγούμενη δεν θέλουμε να είναι παρόν. Και είπε αυτός, ο παρουσιαστής, ότι ο κύριος αυτός είναι ο μόνος νοτιοαφρικανολόγος που έχουμε, οπότε δεν μπορεί να είναι παρόν. Και έγινε η δεύτερη εκπομπή, που δεν ήρθε βεβαίως ο πρέσβης, αλλά εγώ είχα υποβάλει στον παρουσιαστή, είχα εγχειρήσει ένα ερωτηματολόγιο, το οποίο ερωτηματολόγιο, εάν αυτός ερχόταν, θα αναγκάζεται να έχει παραιτηθεί. Εμείς ως Μαύρες Φλόγες και εξήγως του πνεύματος εκ μέρους της συντακτικής ομάδας του Μαύρου Κρίνου, σας ευχαριστούμε για τον χρόνο και την τιμή. Ένα τελευταίο μήνυμά σας προς τους Έλληνες συναγωνιστές, να σημειώσουμε ότι εμείς δίνουμε το λόγο σε όλους, δεν αποκρύπτουμε καμία παρατήρηση, καμία ομιλία, δεν απορρίπτουμε καμία άλλη άποψη, όπως κάνουν κάποιοι άλλοι. Ένα τελευταίο μήνυμά σας προς τους Έλληνες συναγωνιστές του λεγόμενου χώρου, ένας άλλος όρος ο οποίος δεν μας καλύπτει βέβαια. Ο χώρος αυτός είναι μια φαινάκη, δεν είναι μια άλλη κουβέντα, θα την κάνουμε στο μέλλον, ελπίζω. Αφού λοιπόν σας ευχαριστήσουμε για τον χρόνο και την τιμή σε αυτή την αποκλειστική συνέντευξη, το τελευταίο μήνυμά σας. Αυτό που έχω να πω είναι ότι διεξάγεται ένας ανελαίητος ψυχολογικός πόλεμος. Αυτός ο ψυχολογικός πόλεμος, ο οποίος συνοδεύεται από έναν οικονομικό πόλεμο, γίνεται στα πλαίσια της Ατζέντας 21 του ΟΗΕ, η οποία Ατζέντα 21 συντάχθη το 1992 και η οποία περιλαμβάνει με όρους οργολιανούς τα σχέδια των επικυριάρχων, των παντοκρατόρων, κατά τη γνώμη μου, επικυριάρχων. Στα πλαίσια της Ατζέντα 21, λέει, του 21ου αιώνα, που αφορά την αποπληθυσμοποίηση του πλανήτου με διαφορετικές μεθοδεύσεις, όπως είναι η εργαστηριακή και άλλες μεθοδεύσεις, είναι η βραχυπρόθεσμη Ατζέντα 2030, την οποία Ατζέντα 2030, δηλαδή της δεκαετίας 2030, εκφράζει το οικονομικό φόρουμ του Νταβός με τον ΣΒΑΜ. Αυτοί έχουν κάνει, έχει γράψει ο ΣΒΑΜ ένα βιβλίο, το Great Reset, τη Μεγάλη Επανεκκίνηση, όπου εξηγεί το πώς η κοινωνική μηχανική σε συνάρτηση με τη γενετική μηχανική, με τη βιοτεχνολογία και με την νανοτεχνολογία θα αναδείξουν τον αποκαλούμενο μετάνθρωπο, τον μετανθρωπισμό. Και έχω να πω ότι στα πλαίσια όλων αυτών τα οποία ουδόλως έχουν καταδειχθεί, ουδόλως έχουν όχι μόνο αναλυθεί, δεν έχουν αναφερθεί καθόλου, οι λαοί της Ευρώπης παραμένουν σε πλήρη άγνοια των μεθοδεύσεων εις βάρος των. Τώρα, για μένα αυτές οι μεθοδεύσεις, χωρίς να είμαι απεσιόδοξος, θα ολοκληρωθούν, δυστυχώς. Ευχαριστούμε πολύ για τον χρόνο σας. Να είστε καλά, ευχόμαστε υγεία και ό,τι καλύτερο. Να είστε καλά.